Είμαι ο Βασίλης Κυπριανού, είμαι ζωοτέχνης στο επάγγελμα, ασχολούμαι με τη βιολογική κτηνοτροφία τα τελευταία 10 χρόνια. Εκτρέφω στη Φάρμα Riverland που είμαστε σήμερα κατσίκες και πρόβατα με τη μέθοδο της βιολογικής εκτροφής. Η μέθοδος η οποία τα ζώα τρέφονται με βιολογικές ζωοτροφές και βγαίνουν έξω στα λιβάδια περίπου 2 ώρες κάθε μέρα για να avoσκήσουν. Παράγουμε γάλα βιολογικό. Το βιολογικό γάλα το στέλνουμε σε εξειδικευμένο τυροκομείο που παράγουμε γαλακτοκομικά προϊόντα. Είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε την τροφοδοσία των ζώων με σανών και με συμπυκνωμένη ζωοτροφή, η οποία βρίσκεται στο σιλό εδώ. Πατώντας αυτόν το κουμπί εδώ, ξεκινά ο ημάντας να προχωρά, το stop και επιστροφή. Ταυτόχρονα θα τροφοδοτήσουμε τα ζώα μας με χονδροειδή ζωοτροφή, δηλαδή το σανό και συμπυκνωμένη. Εδώ είναι ο χώρος αρμέγματος των ζώων μας. Είναι ένα αρμεκτήριο 24 θέσεων τελευταίας τεχνολογίας. Όλα τα ζώα έχουν ένα μικρό πομπό στο στομάχι τους που περνώντας από την είσοδο στο βάθος αναγνωρίζονται και καταγράφονται όλα τα στοιχεία τους. Οπότε γέννησαν, ο αριθμός των ζώων που γέννησαν, η γαλακτοπαραγωγή, τα διάφορα άλλα χαρακτηριστικά τα οποία χρησιμοποιούμε στο τέλος της παραγωγικής χρονιάς, έτσι ώστε να επιλέξουμε τα καλύτερα ζώα και να προχωρήσουμε σε γενετική βελτίωση, να επιλέξουμε από τα καλύτερα ζώα τα μικρά τους, να τα εκτρέψουμε στη φάρμα, έτσι ώστε κάθε χρόνο να έχουμε καλύτερα ζώα και καλύτερες αποδόσεις όσον αφορά το γάλα και γενικά την υγεία των ζώων. Τα ζώα οδηγούνται στο αρμεκτήριο αυτό 2 φορές τη μέρα, η ώρα 5 το πρωί και η ώρα 5 το απόγευμα. Εφόσον το προηγουμένως έχουν φάει, οδηγούνται στο αρμεκτήριο, παίρνει περίπου 10 λεπτά το κάθε γκρουπ να αρμεχτεί και το γάλα με διάφορους αυτοματισμούς πάει κατευθείαν στο ψυγείο. Θα παρακολουθήσουμε τώρα πώς γίνεται η είσοδος των ζώων στο αρμεκτήριο. Έχουμε παρακολουθήσει την είσοδο των ζώων στο αρμεκτήριο. Τα ζώα έχουν πάρει τις θέσεις τους. Μπροστά έχουμε τοποθετήσει την τροφή. Κατά τη διάρκεια του αρμέγματος όλα τα ζώα μας τρώσουν μια συγκεκριμένη ποσότητα τροφής, συμπυκνωμένης τροφής, η οποία περιέχει διάφορους βιολογικούς σπόρους, κρυθάρι, καλαμπόκι, σόγια και κάποιους άλλους σπόρους που παράγουμε. Όπως έχουμε προαναφέρει, παίρνει περίπου 10 λεπτά η διαδικασία του αρμέγματος, οπότε για αυτά τα 10 λεπτά τα ζώα έχουν να ασχοληθούν με το τρώγοντας την τροφή τους και εφόσον όλα τα ζώα πάρουν τη θέση τους, είμαστε έτοιμοι για να ξεκινήσουμε τη διαδικασία του αρμέγματος. Το πρώτο στάδιο για να αρμέξουμε ένα ζώο πρέπει να ελέγξουμε πρώτα τον μαστό, αν το ζώο είναι εντάξει οπτικός ο μαστός του και μετά τις πρώτες ακτίνες γάλακτος για να δούμε οπτικός αν το γάλα φαίνεται ότι είναι σε καλή κατάσταση. Αρμέγουμε 2 φορές από τη μία θύλη, 2 φορές από την άλλη θύλη. Παρακολουθούμε το γάλα αν οπτικός είναι εντάξει και προχωρούμε στο επόμενο στάδιο που είναι το άρμεγμα με τον μηχανικό τρόπο τα θύλαστα. Το επόμενο στάδιο είναι το μηχανικό άρμεγμα που γίνεται με το αρμεκτήριο. Το αρμεκτήριο όμως, όπως έχω προαναφέρει προηγουμένως, χρησιμοποιούμε μεθόδους τεχνολογία η οποία μας επιτρέπει να παράγουμε και να αρμέγουμε γάλα το οποίο να είναι εξαιρετικής ποιότητας χωρίς να καταπονούνται τα ζώα. Αυτοί οι μικροί υπολογιστές που βλέπετε μας καταγράφουν όλα τα στοιχεία για το κάθε ζώο, έτσι ώστε ταυτόχρονα την ώρα που αρμέγονται τα ζώα μπορούμε να ελέγξουμε ακόμα και την προϊστορία του ζώου, δηλαδή πόσες φορές επέρασε ένα παιδό, πόσο γάλα έδωσε. Και με αυτόν τον τρόπο είναι ένα πολύ καλό εργαλείο έτσι ώστε να παράγουμε σωστό γάλα και καλής ποιότητας γενικά προϊόντα.
Η διαδικασία του αρμέγματος, παίρνουμε αυτά που ονομάζονται θύλαστρα, τοποθετούνται στον μαστόν, αριστερά στην αριστερή θύλη και δεξιά στη δεξιά θύλη. Εφόσον τοποθετηθούν, παραμένουν στο ζώο μέχρι να αδειάσει ο μαστός. Το γάλα μετά στη συνέχεια περνά από αυτήν τη σωλήνα, φιλτράρεται από ειδικό φίλτρο και καταλήγει στα ψυγεία που, όπως έχουμε προαναφέρει, φροντίζουν έτσι το γάλα να πέσει στη θερμοκρασία των 3 βαθμών. Τελειώνοντας το άρμεγμα, αυτά που ονομάζονται θύλαστρα τοποθετούνται πίσω στις θέσεις τους και ξεκινά το αυτόματο πλήσιμο των μηχανημάτων αυτών. Πλένονται. Η μόνη διαδικασία που χρειάζεται να γίνει χειροποίητα από το άτομο που αρμέγει είναι να καθαριστούν οι χώροι που είναι τα ζώα και οι χώροι κυκλοφορίας του προσωπικού. Εφόσον τελειώσουμε το άρμεγμα, είμαστε στον χώρο τώρα στη διαδικασία εξόδου. Όπως βλέπετε, τα ζώα είναι σε αναμονή, τελειώνοντας το άρμεγμα, να οδηγηθούν πίσω στον χώρο όπου θα γίνει η τροφοδοσία τους με την τροφή και το σανό που τρώνε καθημερινά. Εδώ είναι ο χώρος φύλαξης του γάλακτος. Έχουμε 2 ψυγεία. Ένα ψυγείο χωρητικότητας 350 λίτρων που αποθηκεύουμε το γάλα από τα πρόβατα, που συνήθως είναι λιγότερο από το κατσικίσιο γάλα. Και ένα ψυγείο χωρητικότητας 1300 λίτρα που αποθηκεύουμε το γάλα από τις κατσίκες. Η παραγωγή της ηλεκτρικής ενέργειας γίνεται με φωτοβολταϊκό πάρκο που παράγει περίπου 120 κιλοβατόρες ημερησίως. Η φάρμα χρειάζεται γύρω στις 70 με 80, οπότε αντιλαμβάνεστε ότι σπαταλούμε λιγότερο από αυτό που παράγουμε. Επίσης, από τις οροφές όλων των κτηρίων της φάρμας μαζεύουμε το νερό της βροχής, το αποθηκεύουμε σε μια μεγάλη δεξαμενή και αυτό το νερό το χρησιμοποιούμε ποτίζοντας κάτω τα χωράφια και παράγοντας τους σανούς που βλέπετε εδώ. Είναι μέσα στην όλη ιδέα των βιολογικών, να ξεκινάς από την παραγωγή της πρώτης ύλης, τους σανούς των τροφών, μέχρι το τελικό προϊόν που είναι το γάλα. Στη βιολογική εκτροφή ζώων, τα ζώα απαραίτητα πρέπει να βγαίνουν έξω τουλάχιστον για 1 ώρα, 1 έως 2 ώρες για λόγους άσκησης, να ασκούνται, για να διατηρούν την υγεία τους σε καλά επίπεδα. Επίσης πρέπει να βόσκουν από τα διάφορα αρωματικά φυτά που έχουν οι βουνοπλαγιές της περιοχής εδώ, όπως το θυμάρι, την άγρια ρίγανη και διάφορα άλλα αβότανα, έτσι ώστε να ενισχύουν το ανοσοποιητικό του σύστημα. Και ένα ζώο το οποίο έχει ενισχυμένο ανοσοποιητικό σύστημα σίγουρα δεν αρρωστά όσο έναν άλλο ζώο το οποίο είναι συνέχεια εσταυλισμένο. Με τη μέθοδο αυτή αποφεύγουμε να χρησιμοποιούμε αντιβιωτικά, γιατί έχουμε ζώα τα οποία είναι υγιή. Παράγουμε ωραίο ποιοτικό γάλα, γιατί αρωματικό γάλα, το οποίο το άρωμα προέρχεται από τα ωραία φυτά που τρώνε έξω στις πλαγιές. Και το πιο σημαντικό, τα ζώα βγαίνουν έξω, ευημερούν. Ένα ζώο το οποίο είναι χαρούμενο και ευημερεί, σίγουρα τα προϊόντα που παίρνεις από αυτόν τον ζώο είναι πιο υψηλής ποιότητας. Επίσης, αξίζει να αναφέρουμε ότι για τα ζώα τα οποία υπάρχει περίπτωση να ασθενήσουν, δεν χρησιμοποιούμε αντιβιωτικά, αλλά χρησιμοποιούμε τη μέθοδο της ομοιοπαθητικής, τη φυσική ιατρική, που ανάλογα με την ασθένεια του ζώου χρησιμοποιούμε το κατάλληλο ομοιοπαθητικό με πολύ καλά αποτελέσματα μέχρι στιγμής. Τελειώνοντας τις διαδικασίες που παρακολουθήσαμε προηγουμένως, το τάισμα, η βόσκηση των ζώων, το άρμεγμα, το γάλα, όπως έχουμε προαναφέρει, μπαίνει στα ψυγεία που αποθηκεύεται. Κάθε δεύτερη μέρα οδηγείται στο τυροκομείο, όπου εκεί στο εξειδικευμένο τυροκομείο παρασκευάζουμε τα διάφορα γαλακτοκομικά προϊόντα που παράγουμε με τη δική μας ονομασία, τη Riverland. Φτιάχνουμε το παραδοσιακό χαλούμι, αναρί, το λευκό τυρί από κατσικίσιο γάλα, το κεφίρ από κατσικίσιο γάλα και το αϊράνι, καθώς επίσης γιαούρτι,
παγωτών κατά καιρούς το καλοκαίρι, τραχανάν το χειμώνα που είναι ο παραδοσιακό προϊόν. Και όλα αυτά διατίθονται στην κυπριακή αγορά και κάποια από αυτά όπως το κεφίρ στο εξωτερικό προς κατανάλωση με την πιστοποίηση της βιολογικής παραγωγής στο ευρωπαϊκό σήμα εφόσον περνούν όλους τους ελέγχους και πιστοποιούνται ως βιολογικά.